Τριστιμητική πυροβολισμή απάντηση στις ρηπές των τρομοκρατών που έβαλαν στο στόχαστρο στο πρόσωπο του αστυνομικού Νεκτάριου Σάβα την ίδια τη δημοκρατία. Συντετριμμένοι συγγενείς και φίλοι αποχαιρέτησαν στην ιδιαίτερη του πατρίδα το γαλανάδο της Νάξου, το αγροτόπεδο που έφυγε για να δουλέψει στην Αθήνα για να ζήσει την οικογένειά του. Μοίρα σκληρή, λένε. Μοναχογιός και ο ίδιος αφήνει πίσω του μια μοναχοκόρη. Η μάνα δεν έχει άλλο παιδί. Ένα παιδί έχει. Ένα παιδί και ένα εικονάκι έχει. Αυτό το κοριτσάκι που δεν ήρθε εδώ. Δεν μπορεί να δει τον πατέρα του. Και για αδυναμία μεγάλη. Στην Αθήνα όλη η γειτονιά έσπευσε να αφήσει ένα λουλούδι στον τόπο που άφησε την τελευταία του πνοή, το ευγενικό και χαμογελαστό παιδί, όπως λένε. Ο Άγγελος, όπως τον χαρακτήρισε μιλώντας συντετριμένη στον Αντένα και τον Βασίλη Χίτο, η γυναίκα της οποίας είχε αναλάβει τη φύλαξη. Γιατί το παιδί αυτό το είχα 5 χρόνια, το αγαπούσα, δεν ξέρετε τι σημαίνει για μένα ο θάνατος του Νικάλη. Όχι, κανένας δεν το καταλαβαίνει. Γιατί ο Νικάλης τώρα είναι ένας άγγελος. Το τι σημαίνει για μένα ο Νικάλης, αφήστε να το ξέρω εγώ. Γιατί εγώ πήγα και τον ήρθα. Κανένας από το παιδί. Και αυτοί οι συνδικαλιστές θα πρέπει να βλέπουν. Σε χείληση η οργή και των συναδέλφων, η κακή οργάνωση θα φέρει και άλλο αίμα αστυνομικών, καταγγέλουν. Δεν επιτρέπεται να είναι επαναλαμβανόμενες αυτές οι αδυναμίες και κάθε 15-20 μέρες να θρηνούμε έναν άνθρωπο. Τέτοιες ενέργειες δεν μας τοούν. Απέναντίας μας δυναμώνουν. Παρουσιαστέ! Για 24 σφαίρες κατά της δημοκρατίας έκανε λόγο ο Υπουργός. Προσοχή στάθηκαν μπροστά στο φέρετρο με τη γαλανόλευκη οι αρχηγοί της αστυνομίας και της αντιτρομοκρατικής. Ας συλληπιθούμε και να συμμετάσχουμε στο πένθος του πόνου των ανθρώπων. Ανίποτος πόνος, θλίψη, οργή και αγανάκτηση είναι τα συναισθήματα των συγγενών του αδικοχαμένου αστυνομικού που ζητούν από την πολιτεία να λάβει άμεσα μέτρα ώστε ο δικός τους άνθρωπος να είναι το τελευταίο θύμα των τρομοκρατών. Με τηλεφώνημά το πρωί που μου έκανε ο Οικουμενικός Πατριάρχης και με επεφόρτησε να μεταφέρω και τις θερμότατες ευχές του και τον αποτροπιασμό του για αυτό το στιγερό έγκλημα.